Μετά από αρκετά χρόνια στην προετοιμασία της εθνικής ομάδας, να πω μια καταπληκτική σεζόν για σένα. Είναι δικαίωση τα συναισθήματά σου? Σίγουρα μόνο τιμή και χαρά είναι που ήρθε αυτή η κλήση και που μπορώ να βρίσκομαι εδώ, να μοιράζομαι το παρκέ με αυτά τα παιδιά και να προσφέρω ό,τι μπορώ σε αυτήν την ομάδα και θα το ζήσω, θα δώσω τον καλύτερο μου εαυτό και θα προσπαθήσω να βοηθήσω την ομάδα όπως χρειαστεί. Πώς εκτελήσετε μέχρι την προετοιμασία, πώς βλέπεις τη συνύπαρξη με τα υπόλοιπα παιδιά και τον coach Πανούλη? Υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία ατμόσφαιρα. Όλοι έχουν έρθει εδώ με τρομερή διάθεση να δουλέψουν. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτό το χρόνο που έχουμε, να μπορέσουμε να δεθούμε, να βρούμε χημεία και να παρουσιάσουμε το καλύτερο πρόσωπο που μπορούμε να παρουσιάσουμε στην Κύπρο. Είναι ο μεγάλος σου στόχος να βρεθεί στη δωδεκάδα αυτής της εθνικής? Και αν ναι, πώς πιστεύεις ότι πώς θα το κατακτήσεις αυτό? Σίγουρα θα ήθελα να βρεθώ. Θα είναι η πρώτη μου μεγάλη διοργάνωση με τη φανέλα της Εθνικής. Θα το κάνω αυτό, όπως σου είπα, δίνοντας ό,τι έχω και ό,τι ζητάει η ομάδα και ο προπονητής από μένα. Θα θυσιάσω το κορμί μου για να μπορέσω να δώσω ό,τι μπορώ στην ομάδα και να βοηθήσω όπως χρειαστεί. Ποιος είναι ο στόχος της ομάδας για το φετινό Eurobasket? Πιστεύω ότι πρέπει να βάζουμε μικρούς στόχους, να κοιτάμε το κάθε μας ξεχωριστά. Το ξέρω ότι ακούγεται κλισέ, αλλά αυτό είναι. Έτσι είναι το μπάσκετ. Πρέπει να κοιτάς το κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, να έχεις μικρή μνήμη που λέμε, να μπορείς να βάζεις το κάθε μας πίσω και να προχωράς σε ένα τέτοιο τουρνουά. Αυτό πρέπει να κάνεις και όταν έρθουν τα νοκάουτ πρέπει να βρεθείς στην καλύτερη δυνατή κατάσταση ώστε να προχωρήσεις όσο περισσότερο γίνεται. Το περίμενες ότι στα 34 σου υπάρχει πιθανότητα να βρεθείς σε αυτή τη διοργάνωση και είναι μια ωραία ιστορία να διηγείς στα παιδιά σου μελλοντικά? Σίγουρα είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο. Δούλεψα αρκετά και όλα αυτά τα χρόνια, αλλά κυρίως και την προηγούμενη χρονιά. Φτάσαμε εκεί που φτάσαμε με τον ΠΑΟΚ να είμαστε σε σε ένα ευρωπαϊκό τελικό και πιστεύω ότι δεν σταμάτησα ποτέ να δουλεύω και χαίρομαι πραγματικά που τώρα, έστω και στα 34, θα έχω αυτή την ευκαιρία να ζήσω αυτή την εμπειρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι κάθε επιτυχία. Να είσαι καλά. Σας ευχαριστώ.